Καλώς ήρθατε. Να καλωσορίσουμε την Έρικα Κανταράκη και τη Στέλλα Τζακή στην Ιεράπετρα. Μεγάλη ευτυχία. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε με τον κύριο Φανάκη Χαραλαμπό, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Κοινωνία Πολιτισμός Αλληλεγγύη και πρόεδρο της Μαθηματικής Εταιρείας Νομούλα Σιδήρου. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ, γιατί βοήθησε το έργο αυτό όσο περισσότερο. Καλησπέρα σε όλους. Κύριε Αντιδήμαρχε, κυρίες και κύριοι, ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Κοινοπολιτεία, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση. Η πρωτοβουλία ήταν από την πλευρά των πρωταγωνιστών της συγγραφής του βιβλίου στον αργαλιό της σκέψης μας, τους οποίους ευχαριστώ και ως υπεύθυνος του Κοινωνικού Παντοπολίου για το πνεύμα αλληλεγγύης, για την επιλογή της Ιεράπετρας και τη στήριξή τους με την παρουσίαση αυτή. Το Κοινωνικό Παντοπολείο λειτουργεί εδώ και 1 έτος ακριβώς και εξυπηρετεί 119 οικογένειες, στις οποίες παρέχονται δωρεάν τρόφιμα, ρούχα και παιχνίδια και γενικά οτιδήποτε είναι χρήσιμο σε μηνιαία βάση. Ακόμη τους παρέχονται δωρεάν κάποιες υπηρεσίες για να μπορέσουν όσοι δεν έχουν προβλήματα υγείας να σταθούν στα πόδια τους. Θέλοντας να διευρύνουμε την υποστήριξη ευπαθών ομάδων του πληθυσμού, παράλληλα με τη λειτουργία του Κοινωνικού Παντοπολείου, προετοιμάζουμε και τη δημιουργία του Κοινωνικού Φροντιστηρίου, προκειμένου να στηρίξουμε από κοινού με τους χορηγούς μας τους άπορους συμπολίτες μας. Στην προσπάθεια αυτή ξεκινήσαμε με τα παιδιά των δικαιούχων του Κοινωνικού Παντοπολείου και στη συνέχεια θα δούμε πώς μπορεί να επεκταθεί η παροχή αυτή. Παράλληλα προχωρούμε σε μια προσπάθεια καταπολέμησης του ψηφιακού αναλφαβητισμού για τα παιδιά που δεν έχουν πρόσβαση σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές, που αποτελούν στις μέρες μας απαραίτητο εργαλείο για τη γνώση και την επικοινωνία. Εξασφαλίσαμε ήδη μια αίθουσα στο χώρο μας, δίπλα ακριβώς από το χώρο του Κοινωνικού Παντοπολείου, όπου σύντομα θα λειτουργήσουν ηλεκτρονικοί υπολογιστές με τη χορηγία μεγάλης κινητής τηλεφωνίας εταιρείας. Έτσι, τα παιδιά των δικαιούχων του Κοινωνικού Παντοπολείου, αλλά και όλων των άλλων ευπαθών ομάδων, θα μπορέσουν να εξοικειωθούν στις νέες τεχνολογίες με τη βοήθεια εθελοντών εκπαιδευτών της πληροφορικής και φοιτητών του ΤΕΗ Ιεράπετρας, τους οποίους ευχαριστώ και από αυτό το βήμα. Πρέπει να τονίσω ότι χωρίς την εθελοντική προσφορά τίποτε από όσα είπα προηγούμενα δεν θα είχαμε πετύχει. Με αρκετούς συνεργάτες και ιδιαίτερα τον Ερυθρό Σταυρό, το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών, αλλά και φορέων, σχολείων, επιχειρήσεων, κάθε μορφής, από τράπεζες μέχρι συνεταιρισμούς και ξενοδοχεία μέχρι αρτοποιεία και σούπερ μάρκετ. Τα δημοπρατήρια, οι ομάδες παραγωγών, τα συσκευαστήρια κατά την περίοδο των πρώιμων γευευτικών εφοδίαζαν το Κοινωνικό Παντοπολείο σε εβδομαδιαία βάση με φρέσκα προϊόντα. Όλοι όσοι αγκάλιασαν και βοήθησαν με οποιοδήποτε τρόπο το Κοινωνικό Παντοπολείο μπορούν τώρα να καμαρώνουν και να αισθάνονται περήφανοι για τη συνεισφορά τους αυτή, γιατί πράγματι έπιασε τόπο. Με δεδομένη τη διάθεση όλων για τη συνέχεια και επιτυχία του νέου αυτού κοινωνικού θεσμού, ευελπιστώ την ομάδα σας που συνέβαλε στην έκδοση παρουσίας του βιβλίου σας και εσάς προσωπικά
γιατί μου δόθηκε η ευκαιρία να συμμετέχω έμεσα σε ό,τι πιο δημιουργικό, συλλογικό και παραδοσιακό που μας ξεχωρίζει στη διατήρηση της κριτικής λεβεντιάς και παρουσίας μας διαχρονικά. Επίσης, ευχαριστώ όλους εσάς που με την σημερινή παρουσία και την ενεργή στήριξη και καλλιέργεια της αλληλέγγυας δράσης και να σας διαβεβαιώσω ότι η οποιαδήποτε προσφορά σας αποτελεί μια κατάθεση ψυχής στην Τράπεζα του Κοινωνικού Παντοπολίου. Για το βιβλίο θα μιλήσουν με βαρύτητα άλλοι πιο αρμόδιοι από μένα. Το διάβασα όμως και μου άρεσε πολύ. Όλα τα κομμάτια του είναι τέλεια, μεστά, σε περιεχόμενο, αλλά αυτό που κυριολεκτικά με τρέλανε εντός εισαγωγικών είναι το μυρολόι της μάνας η γλυκιά φωνή. Λόγω πραγματικά προσωπικών βιωμάτων. Θα αναφέρω ενδεικτικά ένα μόνο δύστιχο. Παράπονό μου, μην το λες το μυρολόι τώρα. Και ο θάνατος είναι κι αυτός μες στη ζωή στα δώρα. Οι ματινάδες και ρήμες είναι γνωστό σε όλους ότι αποτελούν το κύριο μέσο έκφρασης με το οποίο εκδηλώνεται η ποιητική διάθεση του λαού, ειδικά στην Κρήτη. Προσφέρεται γιατί εκφράζουν και ζωγραφίζουν τόσο τα ατομικά συναισθήματα, όσο και τα συλλογικά βιώματα για την επικοινωνία των κριτικών και σφραγίζουν τον κριτικό λόγο. Μια καλή ματινάδα αντιφιλοσοφήσεις είναι ένα ολόκληρο βιβλίο και αποτελεί ουσιώδες συστατικό της συλλογικής ζωής, η οποία για να λειτουργήσει απαιτεί την ενεργή και δημιουργική συμμετοχή των μελών της. Οι ματινάδες σήμερα στηρίζουν την παράδοση και τις ρίζες μας και αποτελούν για μας τους κριτικούς τον καλύτερο αμυντικό μηχανισμό στην επίθεση που δεχόμαστε με την παγκοσμιοποίηση, με την αλωτρίωση. Με το βιβλίο σας πιστεύω ότι καταφέρατε να τονίσετε όλα τα παραπάνω βασικά στοιχεία και να ανεβάσετε αρκετά το πύχη. Θα αναφέρω μία από τις τόσο ωραίες ματινάδες του βιβλίου σας. «Καιρό σου κάνει και λιχνάς το νι του ονείρου μου τσικόπους, μα θα γυρίσει μια φορά και στους δικούς μου τόπους. Εύχομαι καλή συνέχεια με ακόμη μεγαλύτερες επιτυχίες. Συγχαρητήρια σε εσάς, αλλά και στην ομάδα των συνεργατών και φίλων σας. Επειδή μου αρέσει η ματινάδα και πιστεύω ότι εμείς οι κριτικοί επικοινωνούμε έτσι καλύτερα, θα κλείσω ανάλογα με 3 ματινάδες δικές μου, για να είμαι μέσα στο κλίμα της εκδήλωσης, ζητώντας όμως την επίοικιά σας, χωρίς ούτε καν τη σύγκριση. Στον αργαλιό της σκέψης μας ήρθαμε για να πούμε πώς μάθαμε στην Κρήτη μας να επικοινωνούμε. Η ματινάδα, η σωστή, είναι όλο μεγαλείο. Είναι σαν τα τρόφιμα μέσα στο Παντοπολείο, το κοινωνικό έργο. Τη Στέλλα και την Έρικα πρέπει να συγχαρούμε και στο βιβλίο τους αυτό συνέχεια να δούμε. Σας ευχαριστούμε και καλή συνέχεια. Καλησπέρα. Καλώς σας βρίσκουμε στην όμορφη Ιεράπετρα. Ζωγράφισα το εξώφυλλο του βιβλίου της κυρίας Έρικας Τσαγκαράκη και της κυρίας Τερασσαΐνη με τις τόσο όμορφες ματινάδες και ρήμες. Είναι και οι δύο πάρα πολύ συναισθηματικές και με την έμπνευσή τους δημιουργήσαμε πάρα πολύ ωραίους στίχους. Είπα κι εγώ να έρθω να συμβάλλω σε αυτή την
εκδήλωση με την έκθεσή μου, κάποιο μέρος από τα έργα μου, τέλος πάντων, έφερα να φιλοξενηθούν μόνο απόψε, για να σας γνωρίσω και να με γνωρίσετε κι εσείς. Η κυρία Έρικα Τσαγκαράκη έχει γράψει πάρα πολύ ωραία πράγματα σε αυτό το βιβλίο. Η γραφή της είναι γνωστή και μας συγκινεί. Πάρα πολλοί στίχοι μέσα σε αυτό το βιβλίο μας αγγίζουν όλους, γιατί έχουμε σχεδόν κοινά βιώματα όλοι οι άνθρωποι. Η κυρία Στέλλα Τσαΐνη, επίσης νεότερη στην ποίηση, στο στίχο, έχει γράψει αριστουργήματα. Γιατί είναι νέα, μέσα σε αυτό το χώρο, και οι επιδόσεις της είναι πάρα πολύ καλές. Χαίρομαι πάρα πολύ που συμπράξαμε και δημιουργήσαμε αυτό το όμορφο βιβλίο. Το εξώφυλλο, το πιστόφυλλο το έφτιαξα εγώ για να συμβάλλω στην παράδοση αυτού του τόπου μαζί με την κυρία Έρικα και την κυρία Στέλλα. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθαμε μαζί σας απόψε και θα προσπαθήσω να σας ξαναδώ με μία έκθεση δική μου εδώ στην Ιερά Πατρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω από τα βάθη της ψυχής μου και την Κατερίνα και τη Μαρία και όλους τους διοργανωτές που μου δώσαν τη χαρά και την τιμή να βρεθώ απόψε σε αυτή την όμορφη βραδιά. Να καλωσορίσω από τα βάθη της ψυχής μου την Έρικα και τη Στέλλα να μου επιτρέψουν να τις λέω με τον μικρό τους όνομα, παρόλο που τους γνώρισα απόψε πρώτη βραδιά. Καλώς ορίσατε στον τόπο μας, στον τόπο, στην όμορφη Ιερά Πατρά. Εύχομαι το βιβλίο σας, αν με το λίγο που του ρίξα μια ματιά, ότι θα πάει πολύ καλά. Να έχετε καλή συνέχεια, καλές εκπνεύσεις και υγεία πάνω απ' όλα και εσείς και η οικογένειά σας. Θα πω δύο-τρία πράγματα να μην κουράσω. Δηλαδή, σε αυτό το χώρο μέσα της Ματινάδας είμαι κοντά στα 30 χρόνια. Είχα τη μεγάλη τύχη και χαρά να γνωρίσω όλους αυτούς τους μεγάλους γίγαντες της κριτικής μουσικής και παράδοσης και μέσα σε αυτούς και ο πατέρας της Έρικας, να περάσω όμορφες στιγμές μαζί τους, σε παρέες, σε γλέντια, στο σπίτι μου, στα σπίτια τους. Πήρα πολλά πράγματα από αυτούς. Ορισμένους είχα την τιμή τη μεγάλη να τραγουδήσουν κομμάτια της ψυχής μου στους δίσκους τους. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι εκτός από αυτούς τους γίγαντες που γνώρισα τόσα χρόνια, γνώρισα και απλούς αγνούς ανθρώπους και άγνωστους που είχαν γράψει μια, δυο, 3, 5 ματινάδες στη ζωή τους, αλλά όταν τς άκουγα, βούρκομαι. Για ποιο λόγο? Γιατί βγήκανε για κάποιο συγκεκριμένο σκοπό, κάποια συγκεκριμένη στιγμή. Γιατί η ματινάδα η σωστή είναι ένα συναίσθημα μια συγκεκριμένη στιγμή. Είναι η ψυχή, το συναίσθημα και η σκέψη του κάθε ανθρώπου. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει όλοι να την αγαπάμε και να τη σεβόμαστε. Γιατί είναι η ψυχή της Κρήτης, πιστεύω εγώ, η ματινάδα και το λέω. Γι' αυτό λοιπόν απαιτεί σεβασμό και αγάπη. Και πάνω απ' όλα εμείς στην Υπουργή, όλοι αυτοί που γράφουμε, γιατί αν δεν σεβαστούμε εμείς αυτό που γράφουμε, πώς έχουμε την απέτηση να το σεβαστεί κάποιος άλλος. Θα πω ένα περιστατικό που μου τύχε πριν πολλά χρόνια στην Αθήνα, σε ενός καλού φίλου, στο γραφείο που έχει δημοτικό οίκο στην Αθήνα, από τους μεγαλύτερους. Με πήρε λοιπόν τηλέφωνο και με κάλεσε ένα απόγευμα και μου λέει: θέλω να πεις να πιούμε ένα καφέ, να γνωρίσεις κάποιους ανθρώπους και που θέλω να σε γνωρίσουμε. Πήγα λοιπόν, μπήκα μέσα, βρήκα κάποιους ανθρώπους εκεί, μεγάλους σε ηλικία, εμείς ήταν λογοτέχνες, οι άλλοι μισοί ποιητές, επώνυμοι ανθρώποι. Συζητάγαμε και μου λένε το εξής: σας αγαπάμε και σας ζηλεύουμε τις κριτικές. Λέω γιατί? Μου λένε λοιπόν το εξής, ότι όπως είμαστε, αν μας δώσουν ένα θέμα, παράδειγμα το φεγγάρι, εμείς ο καθένας θα γράψουμε 2 βιβλία και 3, ενώ εσύ θα πατήσουμε μια ματινάδα και πιο καλά από εμάς. Μέσα μου ένιωσα τόση συγκίνηση εκείνη τη στιγμή και τόση υπερηφάνεια, γιατί ξέρω ότι έχουν δίκιο. Και αυτή είναι η αλήθεια. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να την αγαπάμε και να τη σεβόμαστε τη ματινάδα. Και θα κλείσω με μια ματινάδα, αφού το ζήτησε η Κατερίνα. Πάνω απ' όλα να ευχηθώ όλο τον κόσμο καλές γιορτές και υγεία και υπομονή και να περάσουν όλα. Και αυτή τη ματινάδα θέλω να την αφιερώσω στους νέους ανθρώπους που ασχολούνται με την παράδοση. Είτε είναι ματινάδα, είτε είναι γύρα, είτε είναι λαού, είτε είναι
οτιδήποτε έχει σχέση με την παράδοση. Και πάνω απ' όλα, στα τιμόμενα πρόσωπα απόψε στη Στέλλα και στην Έρικα. Ο κάστρο της παράδοσης ποτέ του δεν μου κάνει. Κάθε γενιά ακούσεται και ακού μια πέτρα μου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να καλωσορίσουμε σαν γεραπετρίτες την Έρικα και την Στέλλα. Πιστεύω ότι αυτή η εκδήλωση θα είναι η γέφυρα επικοινωνίας αυτών των δύο γυναικών, αυτό το βήμα των λόγων με την πόλη μας, που θυμίζεται για την φιλοξενία. Θυμίζεται για την αγάπη της, για την πλούσια παράδοση που είχε στους τόπους. Και μην ξεχνάμε ότι απόψε έχουμε μουσική, έχουμε χορό, έχουμε ματινάδα. Και η Κρήτη ζει και να πει μέσα από αυτά τα τρία στοιχεία. Αιώνες τώρα. Είμαι σίγουρος ότι μέσα από τέτοιες προσπάθειες όπως η απόψινή, μέσα από προσπάθειες όπως γίνονται από την Έρικα και τη Στέλλα με το βιβλίο, η Κρήτη θα πορευτεί. Και θα πορευτεί καλά, γιατί όταν μια παιδιά παίρνουν μηνύματα να πατούν σταθερά, η παράδοση έχει τη δύναμη, έχει τα στοιχεία εκείνα που είναι ικανά να οδηγήσουν σε ένα καλύτερο αύριο. Για την Έρικα θα πω ότι την γνώρισα σήμερα το μεσημέρι και τη Στέλλα τηλεφωνικά. Δεν χρειάζεται πολλά λόγια για να καταλάβεις όταν κάποιος δίνει τον εαυτό του αυτό που το κάνει με πάθος, φαίνεται στο μάτι. Και όσο μπορούσα να δω στην Έρικα, είδα το μάτι της βούρκωνε συνέχεια. Και βούρκωνε γιατί πονάει αυτό που κάνει και λύγει την ψυχή της. Το ίδιο είμαι σίγουρος και την Στέλλα, την Τζαΐνη. Αν δεν ταιριάζανε, δεν θα μπορούσα να κάνω και αυτό το πολύ όμορφο βιβλίο με το πολύ όμορφο αποτέλεσμα που είμαι σίγουρος ότι όλοι θα το τιμήσετε. Για το βιβλίο θα πω ότι αν η γραφή των σκέψεων και των συναισθημάτων είναι χαρακτηριστικό των ανθρώπων με ευαίσθητη ψυχή, τότε η αποτύπωσή του στην καρδιά του αναγνώστη είναι, αν τι άλλο, η αναγνώριση και η ευτυχία των ανθρώπων αυτών. Θέλει απέραντη δύναμη ψυχής να πει κανείς αυτό που νιώθει με τον τρόπο της ψυχής, ο οποίος, αν και βουβός, ακούγεται τόσο δυνατά που δεν υπάρχει περίπτωση να περάσει παρατήρητος στον αγκαλιό της σκέψης μας. Είμαι σίγουρος ότι είναι ένα βιβλίο που θα βοηθήσει πολλούς αναγνώστες, θα ξυπνήσει πολλές ψυχές. Ένα βιβλίο που θα αποτελέσει τροπή για πολλά ανήσυχα πνεύματα. Ένα βιβλίο γεμάτο με νήματα. Νήματα που αν τα ενώσει κανείς, θα φτιάξει το δικό του ιστό, τον ιστό της ζωής του. Εύχομαι να είναι καλοτάξιτο. Να φτάσει στα πιο μακρινά μάτια και ακόμα στα πιο άγνωστα μέρη αυτού του κόσμου. Το σίγουρο είναι πάντως όσα βλέμματα κι αν το αποκρίσουν, αυτός ο αγκαλιός θα τους μείνει αξέχαστος. Αλλά δεν γίνεται να μην αναφερθώ σε ματινάδες και των δύο, από τις πολλές όμορφες που έχει αυτό το βιβλίο για το οποίο είμαστε σήμερα εδώ και το τιμούμε με την παρουσία μας. Η Έρικα λέει, λένε πως δίνει ο Θεός ό,τι μπορείς να αντέξεις, μα ο πόνος είναι στην καρδιά και όχι είναι στις λέξεις. Δεν θέλω, έτσι Έρικα, δεν θέλω να ονειρεύομαι, το όνειρο με σκοτώνει. Για μια στιγμή δίνει χαρά, για μια ζωή λιγώνει. Το παρελθόν το διέγραψα, το μέλλον δεν το ξέρω. Όμως θα ζήσω το παρόν όπως εγώ το θέλω. Χτύπα με μοίρα δυνατά, μα δεν σου κάνω χάρη. Εσύ βαστάς τη μοίρα μου, μα εγώ έχω το δοξάρι. Εγώ δεν ζω με δανεικά, εγώ έχω τα δικά μου. Το όνομα, το φιλότιμο, την αξιοπρέπεια μου. Ματινάδες της Έρικα, νομίζω ότι είναι αξιοπρέπεια. Και πάμε και στη Στέλλα την
θα είναι αμοναχή επόμενα, λέει η Στέλλα, μέσα στις 5 δρόμους. Να βλέπω φίλους καρδιακούς να έχουν φτερά στους ώμους. Πάντα σκυμμένη κεφαλή και με φθηνμένη όψη. Γιατί ο πόνος και ο καημός με έχουν αφοροκόψει. Διψάσανε τα χείλη μου και έχω χωριζάσει. Μα το λαΐνι της χαράς στα χέρια μου έχει σπάσει. Το δάκρυ μου έχει δύναμη, τα δάση να ποτίσει. Και η αλμύρα του μπορεί και πέτρες να ραγίσει. Όπου θωρώ ένα αετό, όπου θωρώ ένα αετό, γυρεύω του μια χάρη. Να με σηκώσει στα φτερά μαζί του να με πάρει. Και η τελευταία. Προσέξτε, σας παρακαλώ αυτή την εβδομάδα, γιατί και εμένα με αγγίζει. Ότι μισεύσει μια ψυχή, μια μάνα θα γεννήσει και κάνει κύκλους η ζωή στους νόμους που έχει βήσει. Έχω συγκινηθεί γιατί διαβάζοντας αυτούς τους στίχους περνάνε πολλά από το μυαλό μου. Αυτή είναι η δύναμη της πανηγύρας. Να σε διακαρνά εσωτερικά, να σου ραγίζει την ψυχή και πολλές φορές να σε κάνει καλύτερο αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας απόψε. Εύχομαι να ξανάρθετε και να ξανάρθετε πάρα πολλές φορές. Πολλές επιτυχίες σας εύχομαι για όλους τους υπόλοιπους που είστε μαζί μας. Εύχομαι υγεία, καλές γιορτές και θάρρος. Θα το χρειαστούμε. Ευχαριστώ πολύ.